Πολύ χαιρόμαστε που τα καταφέρατε σήμερα με όλη αυτή την αναστάτωση λόγω της γενικής απεργίας. Παρουσιάζουμε σήμερα τον Νίκο Μουρίκη, ποιητή. Ο εκδότης μας δυστυχώς έχει ένα πρόβλημα ορθοπαιδικό και δεν μπορεί να παρευρεθεί. Είναι ακινητοποιημένος. Παρ' όλα αυτά έχει φροντίσει για το μπουφέ. Έχει φροντίσει για το κρασί, το τσίπουρο, το ψωμί και τους μεζέδες μετά. Ο Νίκος εδώ έβγαλε το 4ο βιβλίο του, που λέγεται «Θυσίας Δικαίωση». Θα σας μιλήσει ο ίδιος πρώτα, θα κάνει ένα εισαγωγικό σημείωμα και μετά η σύζυγός του, η Κατερίνα, θα διαβάσει κάποια ποίηματα. Θα διαβάσω και εγώ τι έχω γράψει για τη συλλογή, ο Δημήτρης ο Μπελαντής μετά. Περιμένουμε και την Άννα τη Γρίβα, η οποία έχει δουλειά, είπε θα έρθει αργότερα, ελπίζω να τα καταφέρει. Και αρχίζουμε. Νίκο, σου δίνω το λόγο, μπορείς να ξεκινήσεις. Ευχαριστώ πολύ, Μάνια. Έχω κρατήσει κάποιες σημειώσεις, αλλά θα προσπαθήσω να το πω προφορικά, να μην κοιτάω στο κείμενο. Τώρα αν κομπιάσω λίγο, συγχωρέστε με. Λοιπόν, με τη σειρά μου θέλω να καλησπερίσω και να σας καλωσορίσω όλες και όλους. Είναι μεγάλη χαρά που μου δίνετε και μεγάλη τιμή που τα καταφέρατε, ξεκλέψατε λίγο από το ειστέρημα του χρόνου σας σε μια μέρα κινητοποιήσεων που είναι θετικό μεν για την κοινωνία μας, αλλά προκαλεί κάποια αναστάτωση για όσους θέλουν να μετακινηθούν από περιοχές που δεν είναι τόσο κοντά στο κέντρο. Εν πάση περιπτώσει, τα καταφέραμε. Εγώ νιώθω ζεστά ήδη που σας βλέπω όλους εδώ μαζεμένους, φίλους, γνωστούς, συντρόφους, ομότεχνους. Είναι μια σπουδαία βραδιά. Το βιβλίο αυτό, το «Θυσίας Δικαίωση», είναι ένα βιβλίο αφιερωμένο στον ποιητή Ηλία Γκρι. Ο Ηλίας Γκρις, ο ποιητής Ηλίας Γκρις, έχει μια ξεχωριστή θέση στη γενιά του 70, όπως έχουν καταδείξει οι κριτικοί και οι ομοτεχνοί του. Μια γενιά που έχει αφήσει ανεξίτηλο στίγμα στην ελληνική ποίηση, που απαρτίζεται από πολλές ποιήτρες, πολλούς ποιητές, πολύ αξιόλογους. Αυτό που εγώ δεν μπορώ να κρίνω το έργο του Γκρι, δεν είμαι κριτικός, αλλά αυτό που θέλω να σταθώ και να σας πω είναι η στάση του απέναντι στους νέους ποιητές. Από το πρώτο μου βιβλίο, δεύτερο το λέω εγώ, το πρώτο ήταν ένα συλλογικό, το 5 ποιητές στην αγορά, στην κατάληψη της Δημοτικής Αγοράς και Κυψέλης βγήκε αυτό. Από το πρώτο μου βιβλίο επιδίωξε την επικοινωνία ο Ηλίας ο Γκρις και τη μέθεξη, με ενθαρρυντικά λόγια και κυρίως κάνοντάς μου ένα μεγάλο δώρο. Μου συνέστησε να προμηθευτώ ένα εξαιρετικό πόνημα που είχε εκδώσει τότε, το «Περιποιήσεως». Είναι αυτό εδώ το βιβλίο, θα πω περισσότερα. Αποτελεί ανεξάντλητη πηγή έμπνευσης και προσανατολισμού για όλους όσους και όλες όσες γράφουν ποίηση. Δυστυχώς το βιβλίο αυτό δεν κυκλοφορεί πια, γιατί μετά το θάνατο του εκδότη Σάμι Γαβριλίδη, που είχε τις εκδόσεις Γαβριλίδης, οι εκδόσεις κλείσανε, το κτίριο άλλαξε χρήση, το βιβλίο δεν κυκλοφορεί. Θα ήθελα από αυτό εδώ το βήμα να παρακαλέσω τον Ηλία Γκρι να κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του, προκειμένου αυτό το έργο να εκδοθεί πάλι από κάποιον άλλον Νίκο, ξέρω με ποιο τρόπο, αλλά νομίζω ότι αξίζει το κόπο. Θα θυμάμαι πάντα με πολλή συγκίνηση τις πρωινές μας συναντήσεις στο Παγκράτη,
στο καφενείο, αργότερα στο διαμέρισμά του, που με μικρές και μεγάλες παρατηρήσεις, με κριτικές επισημάνσεις, στάθηκε δίπλα μου ως μέντορας, με βοήθησε να πατήσω γερά στα πόδια μου σαν ποιητής και για το λόγο αυτό τον ευχαριστώ θερμά. Τον προηγούμενο Δεκέμβρη, το Δεκέμβρη του 2024, έλαβα με το ταχυδρομείο μια πολύ εγκάρδια επιστολή εκ μέρους του, χειρόγραφη, όπως αρμόζει, η οποία με λιτά και κολακευτικά λόγια ταυτόχρονα αναφέρεται στη θυσίας δικαίωση. Δεν θα διαβάσω την επιστολή αυτή, δεν θέλω να περιαυτολογήσω, αλλά θέλω να πω ότι θα κρατώ την καλλιγραφία του, το ζεστό του λόγο, την αγάπη του, αγάπη και σεβασμό, την οποία θέλω να ανταποδώσω ως μαθητής προς δάσκαλο, μια αγάπη η οποία μας επιτρέπει να διαφωνούμε για το μερικό και να υπηρετούμε ο καθένας από το μετερίζει του το καθολικό. Ευχαριστώ πολύ, Ηλία Γκρι. Πρωτού δώσω το λόγο στη σύντροφό μου και η εικαστικό Κατερίνα Ξαρχοπούλου να διαβάσει το πρώτο ποίημα, θα ήθελα να διαβάσω κι εγώ ένα. Κόσμος απόρριτος, σε πόλεις ζω αλόφρονες, γκρίζων κτηρίων τρικυμία και μηχανών που σαν σφαίρες κρότου λάμψης με κυκλώνουν. Από το στέρνο μου, που είναι στα δυο σκισμένο, ότι βράχια τα σπίτια γίναν, αίμα δε στάζει. Εκεί μια λεμονιά μονάχη φυλά τις πύλες. Δεν ήθελα προξενιό, ούτε γνωριμίες με ευκατάστατους πολίτες. Κάλιος ένα μπορντέλο, πόρνη της Αθήνας. Της γάτας οικειοποιήθηκα τα μάτια, στους δρόμους πλάνης. Όλος ο κόσμος δικός μας, μια κάμαρη στενή, μορφάνυχτα παράθυρα. Των ερημητών. Το μικρόφωνο. Στα μάτια ένας σταυραετός παραφυλά. Ο λόγος μου σουγιάς για τους λησμονημένους. Με δόντια κοφτερά, κόκαλο ψαριού. Να ήταν η ώρα εσπερινή, σχεδόν κακόκεφη, κρυμμένο σε μια του βράχου σχισμή, κλεφτά τη χώρα ατενίζοντας. Αν θέλεις να χαθείς, χαθείς. Αν θες να ζήσεις, θα ζήσεις. Στα σπλάχνα μου, σαν χαρακύρι, φως, μέσα σε δεδάλους ελισσόμενο. Ο ηγούμενος ερώτησε, ανήμφευτος εραστής της φίλης μου αν είμαι. Και ο αρχαιολάτρης με απείλησε, μήπως πιστεύω στο Χριστό. Απ' τα γραπτά μου αφαιρέθηκα. Το πλήθος, θηρίο να έχει μίξει έτοιμο, παρατηρούσα. Από εκείνους εκτός τους 13, που πάντοτε μ' ακολουθούν ως του βωμού την κόχη. Πολύ ωραία. Εγώ με τον Νίκο έχουμε μια γνωριμία έτσι αρκετά χρόνια. Έχω παρακολουθήσει τη δουλειά του την τρίτη, νομίζω από την πρώτη κιόλας συλλογή. Φτάνει αισίως λοιπόν στην τέταρτη συλλογή, ο Νίκος ο Μουρίκης, που λέγεται Θυσίας Δικαίωση, εκδόσεις Κουκίδα 2024. Ένα έργο χωρισμένο σε 4 μέρη, μια τετραλογία θα λέγαμε, που διασχίζει την ιστορία, την προσωπική και συλλογική μνήμη, την υπαρξιακή αναζήτηση μέσω των αρχαίων μύθων, του αρχαιοελληνικού πνεύματος και της φιλοσοφίας.
Η αρχιτεκτονική της συλλογής θυμίζει αρχαίο δράμα. Υπάρχει πρόλογος, κορυφώσεις, κάθαρση και ένα είδος φιλοσοφικής αποτίμησης στο τέλος. Ο ποιητής πλάθει ένα έργο στοχαστικό και βαθιά συνειδητοποιημένο, επιτυγχάνοντας τη σύνδεση του συλλογικού με το προσωπικό, του πολιτικού με το υπαρξιακό. Αναμετριέται με το τραύμα της κοινωνίας, την ανάγκη για μεταμόρφωση, την πολιτική στράτευση, αλλά και με το αρχαίγωνο, μυθικό στοιχείο της ανθρώπινης ύπαρξης. Οι στίχοι του, άλλοτε λεπτέστητοι, άλλοτε σφυριλατημένοι με οργή, εναλλάσσονται ανάμεσα σε συλλογισμούς, επικλήσεις, αλλά και προφητικά οράματα. Όπως για παράδειγμα στο ποίημα «Ισπανική Παρτίδα», «Ιδάλλος όλων ημών με ήττα, ανεπίδεκτον αχρίαστον, της ιστορίας οκεάδας, απομένει ανταμοιβή». Στο πρώτο ποίημα της συλλογής με τίτλο «Ελεύθερος» και με διακειμενικές αναφορές στον Αισχύλο, το ποιητικό υποκείμενο οδηγείται στην απελευθέρωση από τα δεσμά και την εκκίνηση ενός πολέμου, μιας ναυμαχίας, σαν εκείνη των Ελλήνων στη Σαλαμίνα, που όπως γνωρίζουμε απέβη νικηφόρα. Από την αρχή στο εισαγωγικό μότο της συλλογής, ο ποιητής εκφράζει την ευχή, το υποκείμενό του να μην χρειάζεται κανένα χρησμό, να στέκεται αυθύπαρκτο, αυτάρκειας, παρόν ανα πάσα στιγμή, χωρίς να το απασχολεί καθόλου τι επιφυλάσσει το μέλλον. Ρίχνεται στον πόλεμο, ένα πόλεμο που σύμφωνα με τον Αισχύλο συνιστά ύβρι, εφόσον οι Πέρσες αποδείχτηκαν αλαζόνες. Για τον Αισχύλο ύβρις είναι κάθε πόλεμος που βασίζεται στην υποτίμηση του αντιπάλου και στην αλαζονία που γεννάει η εξουσία. Μήπως όμως τελικά κάθε πόλεμος συνιστά ύβρι όχι απέναντι στους θεούς, αλλά απέναντι στον ίδιο τον άνθρωπο. Στο ποίημα «Άφηση και ασέβεια» γίνεται ρητή αναφορά στον Εμπεδοκλή τον Ακράγαντα. Το μότο του ποίηματος φέρει την υπογραφή του. Ο Νίκος το γράφει αρχαία ελληνικά, εγώ το μετέφρασα. Γνωρίζω καλά ότι η αλήθεια βρίσκεται πέρα από τους μύθους. Όμως η ορμή της πίστης στο νου είναι σκληρά πλασμένη για τους ανθρώπους, επειδή δύσκολα εμπνέει η εμπιστοσύνη. Το ποιητικό υποκείμενο εδώ υπόσχεται πως όταν ξαναγεννηθεί θα έχει στη φαρέτρα του την περιέργεια που μετατρέπεται σε ασέβεια. Επιπλέον εκφράζει την επιθυμία να έχει το δικαίωμα να κρίνει το Θεό, ακριβώς επειδή είναι ποιητής, αμφισβητώντας έτσι τη θεϊκή σοφία. Στην προσπάθειά του να ορίσει τι είναι ποίηση, ο Μουρίκης συνεχίζει να βασίζεται στη σκέψη του Εμπεδοκλή. Η ουσία του σύμπαντος βρίσκεται σε μια έναη μεταλλαγή από το ένα στα πολλά και από τα πολλά στο ένα. Στο ποίημα «Ποίηση», ο ποιητής υιοθετεί αυτή τη θεωρία της αλληλεπίδρασης ανάμεσα στους δημιουργούς, ώστε να παραχθεί το ποιητικό έργο. Τα πρώτα ποίηματα της συλλογής μας εισάγουν λοιπόν σε ένα φιλοσοφικό σύμπαν, γεμάτο ερωτήματα για το Θεό, τη φύση και την τέχνη. Βασίζονται σε αρχαίγονη σκέψη και κοιτούν ψηλά, τόσο ως προς τα νοήματα, όσο και ως προς τη γλώσσα. Με ύφος λογιότερο, αλλά όχι δυσνόητο, χωρίς ίχνος λαϊκισμού, αλλά ανοιχτό απέναντι στη μαλλιαρή, με λέξεις όπως λιόδεντρα, καρτερώντας, μενεξελί, σμίγο, ο Μουρίκης δημιουργεί ένα ιδίωμα που γεννά την εξής ερώτηση, τουλάχιστον σε μένα. Μήπως έτσι πρέπει να γράφονται τα ποίηματα, με τρόπο που μαλακώνει το λόγο όταν μιλούν ιδίως για την ανθρώπινη αδυναμία? Ως προς τη μορφή, τα περισσότερα ποίηματα διαθέτουν μότο και διακειμενικές αναφορές. Το μέτρο είναι ελεύθερο, όχι χαοτικό όμως. Οι στίχοι διακρίνονται από εσωτερικό ρυθμό και κυμαίνονται από λακωνικούς έως πιο εκτενείς, αφηγηματικού χαρακτήρα. Ενίοτε ο ποιητής γίνεται διδακτικός, όπως το ποίημα «Αλλά ή μόνον», όπου σχολιάζει την εποχή της ταχύτητας. Αλίμονο γενιά των ποιητών της ταχύτητας βορρά, συχνά πυκνά στιχάκια αναλώσιμα δημοσιεύοντας, πότε θα στοχαστείς? Σε άλλα ποίηματα, όπως η Ιουλιέτα ή το Αίτιο και το Αιτιατό, αν και συνεχίζει η παρουσία του αρχαίου κόσμου, αναδύεται και η ψυχαναλυτική σκέψη, όπως ας πούμε στο στίχο «Ας βαστίξουμε μονάχοι τα αιτιατά των πράξεών μας». Τα
Τα ποίηματα του δεύτερου μέρους θυμίζουν θεματικά την προηγούμενη συλλογή του Νίκου. Οι κοινωνικές ανισότητες, η πολιτική συνθήκη, το μέλλον του κόσμου, γυναικοκτονίες παραμένουν στον πυρήνα του ενδιαφέροντός του. Στο ποίημα «Γυναικοκτονία» μάλιστα γράφει «Και η νύχτα θα αναλάμπει το αίμα, καθώς το φεγγάρι βύει στο πηγάδι, στα μάκρια αλυσίδες κρόταλα, πρόσωπα ξεδιάντροπα της εκάτης». Και αν αντλεί διαρκώς από την μυθολογική παράδοση, ο Μουρίκης κάνει κάτι ιδιαίτερα ενδιαφέρον, ίσως δύο ενδιαφέροντα πράγματα. Πρώτον, δεν βασίζεται σε μια γραμμική αφήγηση, παρότι διατηρεί με εντυπωσιακή συνέπεια τη δομή, εναλλάσσει εικόνες και νοήματα που φαινομενικά δεν σχετίζονται μεταξύ τους, δημιουργώντας όχι ένα ενιαίο νόημα, αλλά μια καθολική αίσθηση. Όπως το ποίημα «Ο ποιητής και τα κτήνη». Εδώ επιστρατεύονται συμβολισμός, εικονοποιία και ενίοτε υπερρεαλισμός, με λέξεις πολύ προσεκτικά τοποθετημένες, κάθε μια ζυγισμένη ως προς το βάρος της. Το δεύτερο εξίσου ενδιαφέρον τέχνασμα η λέξη με θετικό πρόσημο, είναι η παρουσία μιας άλλης φωνής εντός του ποίηματος, συνήθως με πλαγιογράμματα. Μια φωνή που μοιάζει να μην ανήκει στον ίδιο ή να εκφράζει μια εσωτερική αντίρρηση. Ρωτάω, δεν ξέρω. Ένας εσωτερικός διάλογος που θυμίζει μονόλογο, αλλά είναι ουσιαστικά πολυφωνικός. Θα ήθελα τέλος να σταθώ στο ποίημα για τη μητέρα. Σε κάθε συλλογή ψάχνω ποίηματα που μιλούν για τους γεννήτορες, ειδικά όταν αυτοί δεν κρύβονται πίσω από φανταστικά προσωπία. Γιατί? Ίσως επειδή αυτά τα ποίηματα αποκαλύπτουν περισσότερο από άλλα τις βαθύτερες προθέσεις του ποιητή. Είναι συχνά ειλικρινή, συγκινητικά, μελαγχολικά. Άλλα κρύβουν παράπονο ή ενοχή. Άλλα αποπνέουν λατρεία ή θρήνο. Έχω διαβάσει και ποίηματα για γονείς κακοποιητικούς, φορτισμένα από την οργή και την απόγνωση. Παραθέτω τους στίχους από το ποίημα του Μουρίκη που με συγκίνησαν περισσότερο. «Ο αχέροντας είναι κοντά και για τους δυο μας. Στη βάρκα δώσε μου την τελευταία ρουφιξιά. Λόγια βαριά που μόνο τα χαράματα τολμώ να ξεστομίζω. Λόγια συγχώρησης στην καθημέρα με τις λέξεις αναμέτρηση». Συνοψίζοντας, τα ποίηματα του Νίκου είναι στοχαστικά τόσο σε σχέση με την ποιητική τέχνη, όσο και με την ίδια τη ζωή. Ο ποιητής αναρωτιέται πού βρίσκεται εκείνος απέναντι στον κόσμο και πού ο κόσμος απέναντι σε εκείνον. Όπως ο Εμπεδοκλής μετουσιώνει τη φιλοσοφική και υπαρξιακή του αγωνία σε ποιητικό λόγο. Ευχαριστώ. Τώρα η Κατερίνα Ξαρχοπούλη θα διαβάσει. Μικρά Αγγλία. Της μάνας μονοπατωσιά, ας ήταν να μην χτιζόταν. Δεν ήταν τα σανίδια. Τα οστά της που έτριζαν, χείρα του γαμπρού της. Το προξενιό, 10 και 5 λίρες. Λευκό το πλοίο, άκαπνο. Πρίκα η Όρσα. Τώρα περιφέρεται αγία στη χώρα, του αχέροντα ερωμένη σκοταδερή. Γεφύρια ονειρεύεται και εμασιές, όρκους στο ακρογιάλι, άγγιγμα ίστατο και πρώτο, κυπαρίσια. Χώρα. Τον φασισμό βαθιά καταλαβέτον, δεν θα πεθάνει μόνος, τσάκισέ τον. Φόντας Λάδης. Σε χώρα σκληρή, με γένια ακούρευτα, ερπίστριες αρώνουν αραχνοήφαντα κορμιά. Πώς να βγει το κεφάλι από την αγχώνη, καρπός του πεύκου, η δουλεία ας μην είχε υπάρξει ως ανθρώπινη κατάσταση. Μάρτυρες ούτε, λέξεις, σιωπές, στο βάθος μαυροκόκκινες σημαίες αντιφέγγουν του ήλιου το πύρινο λευκό. Λοιπόν, ο Δημήτρης Πελαντής, νομικός και συγγραφέας. Δικηγόρος, συγγνώμη. Δικηγόρος είναι πιο χαρακτηριστικό. Εντάξει, ναι, Λοιπόν, φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ καταρχήν όλους και όλες που είστε εδώ, σε
αυτή την πολύ σημαντική παρουσίαση, τον φίλο συγγραφέα Νίκο Μουρίκη, τους εκδότες, τον εκδοτικό οίκο και βεβαίως όσους συμμετέχουμε και όσες συμμετέχουν στο πάνελ εδώ. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να καταθέσω ορισμένα στοιχεία για τη σχέση μου με τον συγγραφέα. Με τον Νίκο Μουρίκη υπήρξαμε συμμαθητές στο Γυμνάσιο και Λύκειο της Γερμανικής Σχολής Αθηνών σε μια πολύ μακρινή εποχή, από το 1975 έως το 1981, στην ίδια τάξη και στο ίδιο τμήμα. Από εκείνη την εποχή είχα συγκρατήσει τη μνήμη μου, ιδίως τα τελευταία χρόνια του Λυκείου, ότι μοιραζόμασταν πολλές κοινές αντιλήψεις και προσεγγίσεις, ευαισθησίες και σκέψεις που είχαν να κάνουν και με την πολιτική μας ιδεολογία που αντιστοιχούσε σε διάφορες παραδόσεις ή ρεύματα της αριστεράς. Μετά κύλησε από το 1981 αυτός ο περίπου μισός αιώνας, μιλάμε για μισό αιώνα, έτσι, όπου δεν είχαμε στενή επαφή με τον Νίκο, πράγμα που σχετιζόταν και με το γεγονός ότι ο Νίκος έφυγε για σπουδές στη Γερμανία, ενώ εγώ σπούδασα εδώ στο Καποδιστριακό. Συναντιόμασταν σε επανενώσεις ή συναντήσεις των συμμαθητών και συμμαθητριών, όπου εκεί επιβεβαιώναμε κιόλας και την συνέχεια και εξέλιξη, θα μπορούσε να πει κανείς, των κοινών μας πεποιθήσεων. Τώρα, ένα χρόνο πριν, και αυτό θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι μια μορφή συγχρονικότητας όπως την παρουσιάζει ο ψυχαναλυτής Καρλ Γιούγκ. Πριν από ένα χρόνο λοιπόν, βρεθήκαμε όλος τυχαίως σε μια ταβέρνα του ζωγράφου, όπου μάθαμε κιόλας ότι ζούμε και οι δύο εκεί χωρίς να το γνωρίζουμε, έτσι. Λοιπόν, ήταν ένα περιστατικό πολύ ενδιαφέρον. Ξεκίνησε με ένα κάπου σε ξέρω εσένα, ένα διερευνητικό κάπου σε ξέρω εσένα, που κατέληξε βέβαια και στην επιβεβαίωση, τη χαρμόσυνη επιβεβαίωση. Τώρα, θέλω να πω λίγο για την ποιητική συλλογή. Ένα επιπλέον κοινό στοιχείο με τον Νίκο είναι ότι και οι δύο έχουμε μια σχέση με τη γραφή. Και οι δύο γράφουν. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όταν μου πρότεινε ο Νίκος να μετάσχω σε αυτό εδώ το πάνελ, είχα ένα δισταγμό. Και κυρίως που όμως τον ξεπέρασα. Ο δισταγμός μου εκεί που ενέχεται στο ότι ο Νίκος γράφει ποίηση βασικά, ενώ εγώ κινούμαι στην πεζογραφία και μάλιστα στον πόλο του μυθιστορήματος, που είναι δεν είναι ελλειπτικό το μυθιστόρημα, έχει ένα μέγεθος το μυθιστόρημα, έτσι. Και μάλιστα του ιστορικού κυρίως μυθιστορήματος. Έχω εκδώσει 2 μυθιστορήματα και τα 2 αναφέρονται σε αυτό που λέμε εναλλακτική ιστορία, δηλαδή την ιστορία που θα μπορούσε να έχει συμβεί αλλά δεν συνέβη. Το ένα βιβλίο αφορά μια εναλλακτική ιστορία της Δυτικής Γερμανίας στη δεκαετία του 1970, με ήρωα την αγωνίστρια της αριστεράς Ουλρίκε Μάινχοφ, και το άλλο αφορά μια εναλλακτική ιστορία της Σοβιετικής Ένωσης στη δεκαετία του 30, με ήρωα ποιον άλλον τον Ιωσήφ Βισαριόνοβιτς Στάλιν. Πού κολλάει τώρα η Μάινχοφ με τον Στάλιν, αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Άτομα με πολύ διαφορετικές ψυχοσυνθέσεις και προσωπικότητες. Ξεκινώντας να διαβάζω την ποιητική συλλογή, και εγώ θα μιλήσω όχι με αυτό το αρχή επίλογος μέχρι τέλος, αλλά με το που έπεσε το μάτι μου πρώτα, δεύτερα, τρίτα. Το μάτι μου λοιπόν έπεσε στην αρχή στην Ισπανική Παρτίδα. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Βλέποντας την Ισπανική Παρτίδα, θα χρησιμοποιήσω μια έκφραση του Προέδρου Μάο Τσετούγκ, ένιωσα σαν το ψάρι μέσα στο νερό. Εδώ είμαστε. Η Ισπανική Παρτίδα ανατέμει την τραγική πορεία μιας επανάστασης, και μάλιστα μιας επανάστασης που δεν ήταν μια διανοητική φιωριτούρα, αλλά ήταν ένα εσωτερικό βίωμα των Ισπανών εργατών και αγροτών για πολλά χρόνια, το 1870 ως το 1939 που νίκησε ο φραγκισμός. Μιλάμε για μια κοινωνική τάξη που έζησε ένα μετέχμιο, δηλαδή έζησε αρκετά χρόνια μέσα στον καπιταλισμό ώστε να είναι όριμη να αντιταχθεί στον καπιταλισμό, αλλά όχι τόσο αρκετά ώστε να αποδεχθεί την οτροπία του και τις πειθαρχίες του. Γι' αυτό λοιπόν μιλάμε για ένα ιστορικό μετέχμιο. Έχοντας γράψει και εγώ όχι ποίημα, ένα ιστορικό δοκίμιο για την Ισπανική Επανάσταση, στα βασικά μου συμπεράσματα συμφωνώ με αυτό που βγαίνει σαν ηρμός από το ποίημα του Μουρίκη. Το γεγονός δηλαδή ότι
Μια επανάσταση που διήρκεσε κάπου 60 χρόνια, κάτι εξαιρετικά σπάνιο για την ευρωπαϊκή πραγματικότητα, έτσι. Βιωμένη στην καθημερινότητα αυτών των ανθρώπων, ιτήθηκε όχι κυρίως από τους φασίστες αντιπάλους της, αλλά από τους σοσιαλιστές και κομμουνιστές συμμάχους της, και καθώς επίσης από τους αναρχικούς ηγέτες της, που για μια στιγμή πίστεψαν ότι η όσμωση με την εξουσία μπορούσε να είναι γόνιμη. Η πιο διαρκής επανάσταση στην ιστορία της Ευρώπης ιτήθηκε από την ανθρώπινη αδράνεια, τη γεωπολιτική και από την ίδια την ιστορία. Εξόριστη πια και αμίλητη στο Παρισιού τα καφενεία, είναι ο όμορφος στίχος του Μουρίκη. Υπάρχει ένας θρύλος ότι στην ελληνική Χούντα οι Έλληνες εξόριστοι, κοιτάζοντας τους Ισπανούς που ήταν ακόμα εξόριστοι, δεν είχε λήξει η δικτατορία του Φράνκο, ζούσαν με το φόβο ότι και η ελληνική Χούντα θα κρατήσει 40 χρόνια, λέει ένας θρύλος. Σε μια σειρά μυθιστορημάτων ανίποτης πίκρας, όπως το δεύτερο θάνατος του Ραμόν Μερκαντέρ, του Χόρχε Σεμπρούν, τον Μπελτενέμπρος, του Αντώνιο Μουνιώθ Μολίνα, η ανάγλυφη ταινία του Αλέν Ρενέ, ο πόλεμος τελείωσε, έτσι, με τον Ιβ Μοντάν, φωτίζεται η τραχιά μορφή του Ισπανού πρόσφυγα και του Ισπανού πολιτικού παρανόμου. Η μορφή του κόκκινου Ισπανού, που στα γερμανικά στρατόπεδα συγκέντρωσης τον έλεγαν Ροτ Σπάνια. Έτσι. Για ποιο πράγμα έδωσαν λοιπόν τη ζωή τους οι Ισπανοί αναρχικοί ή οι Ισπανοί επαναστάτες γενικότερα? Όχι για μια ιδεολογία, αλλά για έναν τρόπο ζωής που τον είχαν ζήσει. Ο κολεκτιβισμός ήταν το ευζήν τους. Θυσία. Η έννοια της θυσίας διαπερνά όλο το βιβλίο του Μουρίκη. Στέκομαι ιδίως στο ποίημα που αφορά τον Άρη Βελουχιώτη, ο ποιητής και τα κτίνη. Καβάλα θα περιπολεί πάνω σε άσπρο άτι, κι αν το όνομά του πάλι τον δολοφονεί, καμιά δεντονικά σκέψη σιωπής, Θανάσης Κλάρας, επαναστάτης. Εδώ καταλαβαίνω ότι η στάση του Άρη κάπως αντιδιαστέλλεται στον ανώνυμο ποιητή που θεωρεί ότι με το έργο του έκανε το χρέος του απέναντι στην ανθρωπότητα. Η δικαίωση δεν προκύπτει από το έργο του ποιητή, αλλά από την αυτοκτονική θυσία του επαναστάτη. Ενός επαναστάτη ιδιαίτερου, που όπως οι Ισπανοί αναρχικοί, όπως ο Πλουμπίδης, όπως ο Τσε, έφυγαν από τη ζωή όχι μόνο από τις σφαίρες των εξωτερικών ή εσωτερικών εχθρών τους, αλλά και με τη συνοδεία των συκοφαντιών και λιδωριών των συμμάχων και συντρόφων τους. Η θυσία. Υπάρχουν πολλές προσεγγίσεις. Κανείς δεν θυσιάζεται παρά από ένα συναίσθημα βαριάς αδικίας και επειδή θέλει να δει και ο κόσμος στη θέση της, καθώς επίσης και δεν έχει τίποτε να χάσει. Υπάρχει βέβαια και η θυσία για έναν άδικο κόσμο, υπάρχει και αυτό, αλλά δεν θέλω να μπω γιατί είναι ένα άλλο ζήτημα. Κανείς από μια ριζοσπαστική σκοπιά δεν θυσιάζεται επειδή διάβασε τον Ρουσό, τον Μάρξ, τον Μπακούνιν και πίστηκε ότι έχουν λογικά δίκιο, ή επειδή οι 6 σώσεις στον τρίτο τόμο του κεφαλαίου για την κρίση υπερσυσσόρευσης ήταν μαθηματικά σωστές. Κανείς. Από επαναστατική σκοπιά η θυσία είναι μια υποκειμενική και προσωπική επιλογή και δεν το λέω καθόλου περιφρονητικά, είναι και μια στάση εγκόσμιας πολιτικής θεολογίας. Θυσία χωρίς σχέση με το ιερό δεν υπάρχει. Θυσία χωρίς μια σχέση με ένα σώμα, που είναι το σώμα της ανθρωπότητας. Της Εκκλησίας λένε οι χριστιανοί. Το σώμα του αγωνιζόμενου λαού. Η σοβιετική πατρίδα ή το σχέδιο της ιστορίας δεν υπάρχει. Από τον Βελουχιώτη έως τον Τσε, από τους Ισπανούς αναρχικούς ως τους Έλληνες κομμουνιστές, αυτό είναι ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται. Χρειάζεται ένα συλλογικό σώμα. Για την πάρτη μου δεν θυσιάζω. Το πολύ πολύ πουλάω το τομάρι μου. Αλλά αυτό είναι στάθμιση των τομαριών. Δεν είναι θυσία. Ύβρις και μέτρο. Στο αίτιο και στο αιτιατό διαβάζω δύο πράγματα. Το ένα είναι αυτό που λέει, αν αντιπάσχουμε λοιπόν, αντί να επικαλούμαστε τη μοίρα, ας βαστίξουμε μονάχοι τα αιτιατά των πράξεών μας. Που είναι ο ηθικός άνθρωπος που αποδέχεται τις συνέπειες αυτών που πράττει. Μια επόμενη διάσταση στο θέμα της ύβρεως και της νεμέσεως, που όπως ξέρουμε έχει μια αφετηρία στην αρχαία ελληνική σκέψη, πολύ σημαντική, υπάρχει και μια άλλη ύβρις. Και αυτή είναι η συλλογική ύβρις. Εγώ νομίζω ότι στην εποχή μας το πιο βασικό πρόβλημα είναι η συλλογική ύβρις. Και η συλλογική ύβρις είναι αυτό που εγώ θα έλεγα ολοκληρωτισμός. Είναι μια προσπάθεια πλήρους και καθολικού ελέγχου πάνω στη ζωή, που βέβαια είναι μια φενάκι γιατί ποτέ δεν επιτυγχάνεται, αλλά μπορεί να επισορεύει καταστροφές πάνω στις ζωές των ανθρώπων και των κοινωνιών. Το θέμα του ολοκληρωτισμού έρχεται και στο ποίημα του Μολυβιού η δύναμη.
Δεν έχει ορίζοντες για μένα η δυστοπία. Φράχτες παντού σειρματοπλέγματα, γουβέρνο θανάτου μεραρχία. Όμως εγώ θυμίσω, είναι από αλλού. Η δυστοπία και ο ολοκληρωτισμός έχουν σχέση με τον πόλεμο και τη στρατιωτικοποίηση της κοινωνίας. Θυμίζω ένα πράγμα ιστορικό που είναι σημαντικό. Πολύ πρωτού εμφανιστεί με μια καθαρή μορφή ο ναζισμός, ή πολύ πρωτού η Οκτωβριανή Επανάσταση εκτραπεί για μια περίοδο στο κράτος του απόλυτου ελέγχου, έτσι, υπήρξε ο πατήρ πάντων πόλεμος του Ηρακλήτου, ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Αυτά τα συστήματα βγήκαν από αυτό που ήταν η μεγάλη κινητοποίηση, η μηχανοποιημένη σφαγή, η πολεμική οικονομία, η μαζική πειθάρχηση και η συγκέντρωση όλων των πόρων και των ανθρώπων για τους σκοπούς του πολέμου. Και μάλιστα τότε το έκαναν αυτό με πιο απλά μέσα, μηχανικά, χημικά, ηλεκτρονικά, δεν είχα την πληροφορική και τους αλγόριθμους. Γραφή μολύβι και μολύβι βόλι. Αυτό μου θυμίζει το ότι τα βλήματα στα παλιά όπλα ήταν από μολύβι, δεν ήταν μεταλλικές σφαίρες, έτσι ήταν τα εμπροστογεμί. Εδώ υπάρχει μια αναλογία ανάμεσα στο μολύβι και στο βόλι, ώσπου ο λόγος ή η κριτική μπορεί να αποδυναμώσει τα συστήματα εξουσίας και από πού και πέρα χρειάζεται μια πράξη αντίστασης. Και πώς θα είναι η εξέγερση? Δεν έχει νόμους η εξέγερση, αυθόρμητη θα είναι. Απαντά εδώ, όπως είπε και η συνομιλήτριά μου προηγουμένως, η δεύτερη φωνή του ποιητή. Και ξανά το θέμα του ολοκληρωτισμού στο μια στιγμή πριν το τέλος. Οι ελίτ στον μίσος ξερνούν, σχέδια ξετυλίγοντας, χώρο και χρόνο μηδενίζουν, ώστε τον ελάχιστον νευρώνα και ιστό τους σπόρους να ελέγξουν. Όπως είπα και πιο πάνω, οι άρχουσες τάξεις, οι ελίτ ποτέ δεν είχαν τόσα όπλα στη διάθεσή τους τεχνολογικά όσο σήμερα. Έχουν και ένα επιπλέον όπλο όμως, την οργανωμένη απάθεια και την ανεστίαστη υπερπληροφόρηση. Και εδώ χρειάζεται μια διευκρίνηση. Ο τεχνολογισμός των σημερινών ελίτ, ιδίως στον αναπτυγμένο κόσμο, από την εργασία ως τον ελεύθερο χρόνο, μέσα από την κυριαρχία των μεγάλων πλατφορμών και των μεγάλων δικτύων, δεν είναι τόσο εμφανής ή γκροτέσκος όσο ο κλασικός ναζισμός. Δεν χρησιμοποιεί άμεσα τα τάγκς και την πολιτική αστυνομία. Οι εκπρόσωποι του φοράνε σε μια κοστούμια και ταγέρ και όχι φεοκάστανες στολές. Δεν μιλάνε εμπαθώς, αλλά γαλήνια σε τηλεσυσκέψεις. Επικαλούνται συνέχεια τα ανθρώπινα δικαιώματα. Υπό αυτήν την έννοια, ο εχθρός έχει πια ένα πιο απρόσωπο και αόρατο χαρακτήρα. Και δεν φτάνει απλώς να καταπολεμήσεις τη Χρυσή Αυγή, πρέπει να καταπολεμήσεις και αυτά που φαίνονται λιγότερο. Κύπρος, μια σημείωση για την Κύπρο. Ανήκουμε και εγώ και ο Νίκος σε μια γενιά ανθρώπων που στα μικρά τους χρόνια είδανε να διεξάγεται η τουρκική εισβολή στην Κύπρο το 1974. Η Κύπρος έμεινε ένα τραύμα ανοιχτό, γεμάτο διαπραγματεύσεις, υποσχέσεις, ψευδείς επιλύσεις, σχέδια ανάμει. Οι Κύπροι έχουν μια αναλογία με τους Παλαιστίνιους, αλλά ως εκεί. Πρώτα απ' όλα γιατί οι Κύπροι διαθέτουν κράτος, ενώ οι Παλαιστίνοι όχι. Και δεύτερον, και αυτό θα το πω, γιατί δεν είναι σαφές αν σήμερα κάποιος θα πέθανε για την Κύπρο, ενώ πολλές χιλιάδες πεθαίνουν για την Παλαιστίνη. Η φύση ως κτήμα και ως ύπαρξη. Αναφέρομαι σε δύο ποίηματα, των Ερημητών, που διάβασα προηγουμένως η Κατερίνα, και στο επόμενο το Άφεση και Ασέβεια, όπου εδώ διαβάζω ένα μεγάλο ερώτημα για τη σχέση μεταξύ Θεού και φύσης. Εδώ υπάρχει μια εξέλιξη, γιατί από την εικόνα των θεών που ήταν οι δυνάμεις της φύσης, τις παλαιότερες θρησκείες, έχουμε εδώ μια εξύψωση του Πατρός Θεού στο ρόλο του ποιητή αλλά και του κυρίαρχου της φύσης, και η φύση καθίσταται έργο του Θεού ή και κτήμα του. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Καταρχάς η κριτική του ανθρώπου στον Θεό. Ποιος δικαιούται να αποκαθιλώνει τον πατέρα του χωρίς τον περίφημο κίνδυνο να τυφλωθεί ή να ευνοχιστεί, πράγμα που είναι το ίδιο. Και ενώ αρχικά φαίνεται ο διαφωτισμός να διαρριγνύει την κυριαρχία του Θεού πάνω στη φύση, το πιο προβληματικό, θα έλεγε κανείς, είναι ότι από ένα σημείο και μετά στη θέση του κατέχοντος Θεού έρχεται ο κατέχον άνθρωπος. Δηλαδή, ο απόλυτος έλεγχος πάνω στη φύση μεταβιβάζεται από τον Θεό στον άνθρωπο. Εδώ ένα πολύ σύντομο. Υπάρχει ένα θέμα με τις μονοθεϊστικές και τις πολυθεϊστικές θρησκείες. Δεν είναι αλήθεια ότι όλες οι πολυθεϊστικές θρησκείες ήταν κοντά στη φύση και παραδείσιες. Αναφέρω το περιστατικό το 1487 μετά Χριστόν. Οι Αζτέκοι μέσα σε ένα τετραήμερο εκτέλεσαν 80.000 αιχμαλώτους. Ποιοι?
Οι Αστέκοι, στην Λατινική Αμερική. Ναι, οι Αστέκοι. Απόσυρση από τον κόσμο, ανώφελη. Να σύρουμε τα πόδια μας σε κακοτράχαλο βουνό, σε κάποια επαρχία ερειπωμένη και εκεί να υψώσουμε τα τείχη, οι πέτρες που πίσω αφήνουμε σημείο που ζήσαμε ας είναι. Η δική μου ανάγνωση είναι ότι εδώ υπάρχει και μια απόπειρα εξόδου, αποχώρησης από τον κόσμο όπως αυτός υφίσταται στην τεχνολογική και κοινωνική του μορφή σήμερα. Κάποτε ένας σημαντικός αναρχοκομμουνιστής συγγραφέας, ο Ζακ Καμάτ, είχε γράψει ένα βιβλίο με τον τίτλο «Αυτός ο πλανήτης που πρέπει να εγκαταλείψουμε». Ένας πολύ έξυπνος τίτλος. Όπως φαίνεται στο τρίτο τετράστιχο αυτού του ποίηματος, με τα σπαθιά των αγαλμάτων να κραδένονται και τις επικίνδυνες για τα πλοία ξέρες, η αποχώρηση φαντάζεται αποκαταστροφική ως πρακτικά αδύνατη. Και εδώ τίθεται ένα ζήτημα. Σε αυτόν τον κόσμο που ζούμε υπάρχει εξωτερικότητα, υπάρχει έξω. Μπορείς να βγεις, μπορείς να αποχωρήσεις από αυτόν τον κόσμο στον οποίο ζούμε. Όπου και να πας τα σε κινητά, το ψηφιακό σου σήμα, η εφορία, ο ΕΦΚΑ, η Interpol, το smart τηλέφωνο, τα drones και ιδίως οι δικές σου τεχνητές ανάγκες πάνω απ' όλα. Υπάρχει εξωτερικό. Υπάρχει ίσως, και αυτό το διαβάζω και στον Νίκο, το έξω της τέχνης και της επανάστασης. Αν υποτεθεί το έτος 2025, αυτά είναι νοητά ή δυνατά. Και βεβαίως και του θανάτου. Αν και ο Βάλτερ Μπένιαμιν έχει πει ότι σε ένα ολοκληρωτικό καθεστώς ακόμα και οι νεκροί δεν είναι ασφαλείς. Θυμίζω λοιπόν εδώ, και προχωρώ προς το τέλος, αυτό που είχε πει ο Μισελ Φουκώ, ότι έχουμε ας πούμε αναπτύξει μια έντονη κριτική απέναντι στο σκοτεινό μεσαίωνα, τον απολυταρχικό και μια εύλογη υποστήριξη των φιλελεύθερων αρετών της προόδου της νεωτερικότητας. Ας σκεφτούμε όμως το γεγονός ότι σε αυτόν τον απολυταρχικό μεσαίωνα, αν σε καταδίκει η εξουσία, όπως λέει ο Φουκώ, μπορούσες να χαθείς μες στο βαθύ δάσος, να περάσεις στο πλατή ποτάμι και να περάσεις έξω από την επικράτεια του τοπικού άρχοντα, να εξαφανιστείς. Είχε και αρετές ο μεσαίωνας. Πού θα βρεις τώρα το βαθύ δάσος με το πλατή ποτάμι? Κλείνω με μία αναφορά στο θέμα της γυναίκας, του γυναικείου φύλου, που είναι κυρίως τα ποίηματα της μάνας και το συντριβεί οι 4 γυναίκες. Το πρώτο ποίημα είναι ένα δύσκολο ποίημα, κατά τη γνώμη μου, έτσι, η θεματική του, όχι η τεχνική του, είναι ένα δύσκολο ποίημα. Το έφηβη, εσύ παιδί, εγώ, ποτέ δεν έγινες ενήλικη και ήθελες να μου κόβεις τα κλαδιά. Μισή ζωή σε πολεμούσα μέχρι να δω και τις δικές μου ρητίδες στον καθρέφτη. Μιλάει για μια σύγκρουση, μιλάει για έναν πόλεμο. Πιο δυνατά. Μιλάει για μια σύγκρουση, μιλάει για έναν πόλεμο. Μια σύγκρουση ανάμεσα στο γιο και τη μητέρα, η οποία τελικά απομειώνεται μέσα από την παράλληλη ηλικιακή φθορά και την παράλληλη προσέγγιση στο θάνατο. Πράγματι, η σχέση με τη μητέρα και παλιότερα, αλλά στη σύγχρονη εποχή ακόμα περισσότερο, του γιου με τη μητέρα είναι μια δύσκολη σχέση. Και επίσης η σχέση του γιου με τη μητέρα, αυτό ξέρουμε πολύ καλά, μετά έχει συνέπειες και στις σχέσεις με τις επόμενες γυναίκες που συναντάμε μετά τη μητέρα μας. Αυτό είναι πολύ δεδομένο. Το δεύτερο ποίημα με τις 4 γυναικείες μορφές, κήρυκη, βιωτήμα, ασπασία, υπατία. Αυτό που εγώ βλέπω σαν κοινό σε αυτές τις 4 γυναίκες που είναι πολύ διαφορετικές και που δεν είναι και όλες ιστορικές μορφές, έτσι, μερικές είναι και μυθικές, είναι ότι είναι σύμβολα μιας γυναικείας ισχύως και εξαιρετικότητας που έζησαν μέσα σε έναν κόσμο ανδροκρατούμενο και πατριαρχικό. Και όχι μόνο διακρίθηκαν αναμφισβήτητα με τον τρόπο τους κάθε μία, αλλά προκάλεσαν και έντονες αντιδράσεις από τον κόσμο αυτό λόγω της διάκρισής τους. Αυτά τα παραδείγματα αμφισβητούν κατά τη γνώμη μου την εικόνα ότι οι γυναίκες σε έναν ανδροκρατούμενο τότε, πλήρως ανδροκρατούμενο τότε κόσμο, είχαν απλώς ένα δευτερεύοντα και περιθωριακό ρόλο. Άλλο όμως τόσο δηλώνουν πόσο επικίνδυνο ήταν για εκείνες τις γυναίκες που διακρίνονταν να προβάλλουν την ιδιαίτερη αξία τους. Σας ευχαριστώ όλους, ευχαριστώ τον συγγραφέα για το όμορφο και διεισδυτικό βιβλίο που μας χάρισε. Ευχαριστώ πολύ. Συντριβή. Οι 4 γυναίκες. Οχρός βαδίζω τα σπαράγματα της καρδιάς ο Οδυσσέας, αλόβητος και θυμός που αργοσβήνει, Κύρκη. 6 οργές Θεός εφάνει, ο ποιητής το πυροφάνι κύκλωσε, κι εγώ ανυπόδητος ερήμην διοτήμα.
με το σπαθί της φαντασίας κάστρα εκπορθώ, θωριάς κι άχτρο κυβερνήτης. Πώς να σταθώ της εποχής μου, πολίτης άξιος, ασπασία, φανατισμένος όχλος έγδαρε, τα όστρακα σε διαμέλησαν, αν είναι να καταληθεί η συντριβή, ελευθερία της ζωής προτιμότερη, δεν λησμονώσε η πατία. Και ας διαβάσω κι όλο ένα, το ποίημα, «Ω τρέλα, ιερό μυστήριο των ποιητών, σε μονοπάτια ηρμών ανεξιχνίαστον, πώς να την τυθασεύσεις, η σκέψη, υδροχό στο χαρτί απλώνεται, σκιτσάρι, το προαιώνιο της γνώσης έλκοντας πολύεδρο. Κι οι ποιητές με λέξεις πασχίζουν, μία προς μία τις πλευρές να ντύσουν, μόψεις οι φαντές, εμάτινες. Διότι η τρέλα, γόνιμη για να γίνει, όλο το αίμα της ψυχής σου θα πετύσει. Έτσι, το ποίημα φύεται σε δάσος αχανές, απ' τη χήμερα εμπνευσμένο. Ποίημα διηνεκές, στίχο τον στίχο πελεκυμένο, αιχμηρό. Και θα κλείσουμε με ένα τελευταίο και μετά όποιος θέλει και όποια θέλει μπορεί να παρέμβει. Μια στιγμή πριν το τέλος, η ελίτ μαύρων στόων μίσος ξερνούν, σχέδια ξετυλίγοντας, χώρο και χρόνο μηδενίζουν, ως τον ελάχιστον ευρώνα και ιστό τους σπόρους να ελέγξουν. Ειδήσεις, κραυγές καταστροφής, μετοχή ευπόλυτη, σαν ο κονιορτός καταλαγιάσει. Υποορίζουν κυβερνήσεις, αλλά φιασμένα πεύκα, στη θέα του πυρός, έκσταση πρωτογόνων. Οι απελπισμένοι, πρόσκαιρα σε θλίψη, γυρνούν ημεροδίκτη, χούφτες τα φάρμακα, γραμμές η κοκαίνη, άνθρωποι του πριν και του μετά, δέντρα, μαύροι σταυροί στη γη μας καρφωμένοι, φεγγάρι, ασημεία απόκοσμο, στο βάθος, φωνή βραχνή, μηνύει κούφιες υποσχέσεις. Σθένους καιρός, καιρός για αλληλεγγύη. Οι μύστες, ανυπόδητοι, στα ολόλευκα ντυμένοι, κατάχαμα συσκέπτονται, με ξύλινα ραβδιά, τη δίκη προσκαλώντας. Θέλει κάποιος, κύριε Γκρι, μήπως θέλετε να πείτε δύο λόγια? Τα είπατε όλα. Δεν τα είπαμε. Εσείς πιο... έχετε μεγαλύτερη πείρα. Αν θέλετε κάτι να προσθέσετε. Okay. Άλλος κανείς, μήπως θέλει να ρωτήσει, παρέμβει, παρατηρήσει, οτιδήποτε. Γιατί δεν διαβάζετε μερικά ακόμα ποίηματα? Αυτό με τις γυναικοκτονίες, το διαβάσαμε? Διάβασα λίγο εγώ το τέλος. Αυτό θέλετε, τη γυναικοκτονία, με το μότο της Κυρτζάκη. Δυνατά όμως. Ναι, δυνατά. Έχουμε και μικρόφωνα εδώ, αλλά δεν ξέρω πως ακούτε καλύτερα τώρα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, γυναικοκτονία. Σαν κλωστίτσα λεπτή, μια ανάσα και σπάει. Ποτισμένη το αίμα, εξεμήτησε, εσύρθη. Μαρία Κυρτζάκη. Το νου πανσέλινος να ποτίσει στέργη,
Ελάφια στην κόρη καθρεφτίζονται και θυμονιές ποτάμια, οι λέξεις σιωπή ετών εγκυμονούν. Άσπηλη ζωή σκηνοβατή του μαύρου βαφτισμένη, δρεπάνια παρασέρνοντας και ήμερους από το άρμα, στις λόχμες η Αμαζόνα καριά της συλλημένη. Θανάτου τρίστρατα της χείρας της γραφτό, σε εντόνια ομοούσια λεκιάζουν δίχως ίχνη, φθόγγοι άναρθροι εκοφαντικοί, της νιώτης που ο φόνος άγαλμας μιλεύει. Και η νύχτα θα αναλάμπει το αίμα, καθώς το φεγγάρι βύει στο πηγάδι, στα μάκρια λυσίδες κρόταλα, πρόσωπα ξεδιάντροπα της εκάτης. Να διαβάσω ένα άλλο ποίημα, το οποίο δεν είναι τόσο έτσι, βαρύ. Είναι δηλαδή, αλλά είναι με άλλο τρόπο. Και συγγνώμη τώρα, αλλά είναι ένα που μου άρεσε πολύ. Πού το τώρα, αφού θέλετε κι άλλο ένα ποίημα, τη Λιλιάνα. Πιο κάτω. Εδώ, διασταυρούμενη συναλλαγή. Το οποίο δεν μοιάζει με τα υπόλοιπα, θα το δείτε τώρα. Λιλιάνα, τι χρωστώ, ξυπόλυτος λαχτάρης ο Ζητιάνος, την κοπελιά με το λευκό τριαντάφυλλο στο στήθος. Χρυσές δεκάρες δώσε 2, απ' της ελευθερίας το πουγγί. Του ήλιου εξαντλημένος ανάθεμα, υποκρισία χορτάτος, μισό καρβέλι έκοψε ψωμί και το σουγιά της πρόσφερε. Όχι, όχι ήκτο, αλλά θυσία. Πολύ ωραίο, αυτό ήταν πολύ ωραίο. Έχει κανείς να ρωτήσει κάτι, να πει κάτι, θέλεις να πεις κάτι άλλο, Νίκο? Ναι. Να πεις. Κάποιες ή κάποιοι από εσάς θα έχετε υπόψη σας το βιβλίο «Την ποιητική συλλογή Εναγωνίως Αγχιβατώντας». Σε απλά ελληνικά, προσεγγίζοντας αμφίπλευρα ένα θέμα με αγωνία. Εκεί με απασχολούσαν καθαρά θέματα φιλοσοφικά περί της θάνατων ζωής, περί της υπάρξεως του Θεού. Ωστόσο, αυτή η στάση μου είναι και εδώ, διαφαίνεται, όχι τόσο τρανταχτά, αλλά υπόρρητα. Η θυσίας δικαίωση είναι ένα ζητούμενο, δεν είναι ένα δεδομένο. Υπάρχει μια αγωνία. Όλα αυτά τα δέντρα, όλα αυτά τα λάφια που κατακάηκαν για να στηθούν φωτοβολταϊκά πάρκα, θα δικαιωθούν και πώς? Οι άνθρωποι που στήθηκαν στα απόσπασμα θα δικαιωθούν και πώς? Θα υπάρξει συνέχεια? Μεγάλο ερώτημα. Διαφαίνεται αυτή τη στιγμή ένα επαναστατικό υποκείμενο ικανό να ανατρέψει τους συσχετισμούς και όπως λέω εδώ στην Ισπανική παρτίδα. Στο δεύτερο μέρος, νομίζω. Ναι. Ναι. Δεν ζητώ ταξικούς επαναστάτες. Λέω, μπάστα, τούτη η εποχή, επαναστάτες
ή που θα γεννήσει πιο έτοιμους από ποτέ για την παγκόσμια και ελεύθερη ζωή. Εδώ υπάρχει ένα καθολικό ζητούμενο για όλους τους ανθρώπους. Ιδάλλως όλων ημών ανεπίδεκτον αχρίαστον της ιστορίας οκεάδας απομένει ανταμοιβή. Άρα δεν είναι σίγουρη η έκβαση. Δεν είμαι σίγουρος ότι η θυσία θα δικαιωθεί. Το εύχομαι, το αποζητώ. Νίκο, ποτέ δεν είναι. Ναι. Δεν είναι μόνο το Αυτή δεν είναι η πρόκληση, Νίκο μου. Αυτό δεν είναι το χρέος του καθενός. Όταν ανοίγει από το εγώ στο εμείς και όταν μέσα του ζουν, ανασένουν όλοι οι άνθρωποι. Οι πρώτεροι και οι επόμενοι. Και φυσικά και ιστορικά και βιολογικά παρόντες της γενιάς του. Της κάθε γενιάς. Αυτή τη στιγμή, αν υπάρχει ένα ιστορικό υποκείμενο που είπες ικανό να ανατρέψει κάτι, είναι αυτός ο μέγας προαιώνιος και γνωστός προγονικά συμπαντικός νόμος. Ο κόρος της εξουσίας, αναποφεύκτος και τελεσίδικος, πάντα οδηγεί στην ύβρη. Ακριβώς εκεί τη διαπράττουν. Τώρα βρίσκονται στο στάδιο της άτης. Παραλυρούν. Εκεί ακριβώς είναι που έρχεται ακριβοδίκαιη στο ραντεβού της και συνεπέστατη η νέμεσης. Πάντα. Και στο τέλος η τύσης, που ακούω εδώ, έρχεται και σου λέει η ποινή που σας απένιμε η κυρία είναι αυτή. Και υπάρχει ιστορική αποκοπή, γιατί υπάρχουν πράγματα που είναι ανεξαγόραστα, αιώνια, αναλύωτα και που δεν λησμονούν. Δεν ξέρουν τι θα πει γρίφη. Αυτή τη στιγμή το αδικαίωτο αίμα είναι που θα ορίσει τα ιστορικά πεπραγμένα. Έχει σιουρευθεί σε κάποια χέρια πάρα πολύ αίμα. Πολύς χρόνος έχει κυλήσει στις ατομικές ζωές, στις δικές μας βιογραφίες, αλλά για την ψυχοϊστορία είναι λεπτά ή έστω ώρες. Σύντομα όμως φαίνεται πως τόσο αίμα θα απαιτήσει αυτοδικαίως τη δικαίωσή του, γιατί το αίμα το άδικα χυμένο πάντα επιστρέφει και επιστρέφει στα μόνα χέρια που γνωρίζει, αυτά που το χύσαν. Έχει κάποιος άλλος κάτι να παρατηρήσει, παρέμβει? Αν όχι, μπορείτε να σερβιριστείτε κρασί, ρακί και πολύ ωραία πράγματα που έχει φτιάξει ο κύριος Δημόπουλος εδώ για σας σήμερα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε.